σου. Μπράβο. Μπράβο, Νάνα. Κοίτα τη μαμά, κοίτα την Γιάννα. Ω, μη βαρύ. Πού το περιμένω. Άστο Γιάννα, εντάξει. Σιγά να μην του βαρύς. Εντάξει Γιάννα, εντάξει, να άστο το μιμί, άστο. Μπράβο. Του φτιάχνει για να το σιωράκι. Μπράβο μιμί. Έτσι. Πάπα. Μαμά φέρει λίγο χαρτάκι γιατί έκανε λίγο να κούβει. Έλα. Το μικρό έκαμε με το. Στη Γιάννα τη χειροσκόπησε. Χάι. Χάι. Με το έκαμε. Άστο Γιάννα, δεν πειράζει, άστο. Δεν πειράζει. Χάι. Έτσι έκανε με το. Δεν πειράζει το καημένο, κάνει και αυτό με το.